Για Ελλάδα. Κάβρα, ψαριές, τζατζίκι. Μωρό μου ήρθε η ώρα. Τζατζίκι, πίνες. Πατάτες. Ναι, όλοι πατάτες, δύο μήλες. Vegan burger έχει επίσης για την Άννα. Happy birthday to you. Τσισκέκι, ναι. Αλήθεια, δεν το πιστεύω. Λοιπόν. Μας άκουσες χθες, ε. Πάμε. Φιλάκια ρουφάκια. Αρνή, παϊδάκια. Αυτά είναι τα vegan. Υπάρχουν vegan burger προς ανάμονα. Ποια φάκια αυτά. Βίγκαν είναι αυτά που πάνω. Πρέπει να τα ψήσουμε όλα. Πρέπει να βίγκαν τι είναι και τα δύο. Όχι, δεν πρέπει, αλλά θα τα ψήσουμε. Παιδιά, είναι πάρα πολλά. Μάλλον είναι βίγκαν και τα δύο. Μέρι, δίπλωμα έχει. Να τα πάω. Έξω, στο κέντρο του... That's... Βάλτα, ναι, μπράβο. Το έχω τα. Κάτσε, γιατί είναι ξεριστή. Από το τραπέζι, όντως, πού τα βάλουμε. Τα κρέατα, μην τα ψήσουμε όλα. Γιατί λάδε. Αν τα χωρίσουμε. Είναι πολλά. Μήπως... Λουκάνικο. Θα έχει αέρα όμως εκεί. Χαμός. Ποιος να το έλεγε ότι θα κάναμε barbecue party στο Big Brother. Τρελαίνομαι, είναι τα αγαπημένα μου, να ξέρεις. Πεθαίνω για barbecue, πεθαίνω. Δεν ξέρω να ψήνω. Κοιτάω τους άλλους πάντα που ψήνουν. Τσιμπάω έτσι από πάνω. Είμαι από αυτές τις εκνευριστικές. Και περιμένω να ετοιμαστεί το πιάτο μου να φάω. Παιδιά, βρέχει! Ένα το πάμε, λοιπόν, κάτω από το πόστερ. Πίστεψέ με, το νιώθουμε, βέβαια. Ένα το πάμε κάτω από το πόστερ. Μ' αρέσει που είμαστε. Σου είπε να... Μου είπε να το φέρουμε εδώ, αλλά βρέχει. Μην πούμε να κάνουμε ένα barbecue. Μην πούμε να κάνουμε barbecue και δεν θέλει να βρέξει. Αυτή ωραία όμως που βρέχει. Μία φορά μας δόθηκε η ευκαιρία να ψήσουμε και με το που βάλαμε την ψησταριά έξω ξεκίνησε να βρέχει. Και έπιασε βροχή. Απίστευτο. Αλλά οι καλοί ψήστες την βρίσκουν τη λύση. Χειμώνα καλοκαίρι. Έχουμε ψήσει και με χιόνι εκεί στα ορεινά, στα Βέρβαινα που είναι το χωριό μου. Έχουμε ψήσει με βροχή. Είμαστε... Έχουμε ψήσει με όλες τις καιρικές συνθήκες. Σκληροπυρηνική. Και δεν θα κάναμε πίσω, εννοείται, στο ψήσιμο. Βρήκαμε τη λύση. Είμαστε από ζάχαρη, είμαστε. Είχαμε καλή έτσι, διάθεση. Άμα έχει καλή διάθεση, βρίσκει τη λύση. Είναι λίγο χαμηλά, ε. Ναι, γι' αυτό. Μου μυρίζει. Σου ζητήσει σπάτουλα τη χελίδα. Μου μυρίζουνε, μου πάνω, μου μυρίζουνε, ρε. Σου μυρίζουνε. Και άμα σου μυρίζουνε. Γύρνατα, άμα είναι γρήγορα. Θέλει γρήγορε αλλαγέ, χαμηλή φωτιά. Και εδώ. Τι τη έχω ζητήσει. Αγάπη, τη σπάτουλα σήμερα. Ναι, αγάπη, σε παρακαλώ. Δίκιο. Σπάντουλα, μη με δεις να τρώω αμέσως. Αχ, τσίμπα, τσίμπα. Πρώτα θα μου δώσει φιλί. Αγάπη μου, σε παρακαλώ. Πρώτα θα μου δώσει. Τι έγινε. Δώσ' μου ένα φιλί πρώτα. Και σου. Άστο. Μου βγάζεις την Παναγία. Πήγαινε. Άστο την επαγγελματία, σε παρακαλώ. Ναι, επαγγελματία, να σου πω. Δεν πάω, μου φέρεις και ένα πιάτο που σου ζήτησα, γιατί τα πάλι μισά μου τα θέλεις. Πάντως, έχω να πω, ναι. Έχω δει να ψήνουν, ότι τα παιδιά δεν ξέρουν να ψήνουν. Δεν γίνεται να στα κρέατα τόσες φορές, με τίποτα. Μία θέλει και μία. Ε, ο ψήσεις σωστός έτσι το ψήνει. Εντάξει ρε παιδιά, τι να κάνουν και... Ναι, δεν το λέω για κακό, ούτε εγώ ξέρω. Εγώ σου λέω γιατί ξέρω, γιατί ψήνει τα αγόρια μου συνέχεια. Τα πρώτα έχεις αλλάξει όλα. Ναι, θέλουν συχνά αυτά. Τι να μου πούνε τα καλύτερα παιδιά. Γιατί κι εσύ ήσουν ένα από αυτά. Κι ακόμα ψέματα μαντάνα από πάντου. Καλό παιδί να χαιρόνα βασάλου. Τι να μου πούνε τα καλύτερα παιδιά. Που φτάνει κάποιος να έχει μέσα του καρδιά. Θέλω ο λόγος του να είναι υπογράφη. Κι ας είναι στάλα το χειρότερο παιδί. Ρίξαμε και το χορό μας με την Άννα. Εντάξει, δεν χόρεψα πολύ εγώ. Η Άννα είχε πάρα πολύ όρεξη. Δεν ήθελα να το χαλάσω. Η Μέρη ποτέ. Δείξαμε το ψηλιτέλι μας, να ήμασταν έξω. Ωραία περάσαμε, Μπίκ. Τι να μου πούνε τα καλύτερα παιδιά. Γιατί κι εσύ ήσουν ένα από αυτά. Κι ακόμα ψέματα μαθαίνω από πάντου. Καλό παιδί, μα όχι εδώ να πας
Έχουμε πέντε δικού πελάτε. Το τραγούδι του χωριού μου, άκου. Πόσο ωραίο είναι αυτό. Περίμενε. Αυτή τη στιγμή θα τη θυμάμαι για πάντα. Που εδώ η Σαλονικιά χόρεψε βερβενιώτικο τραγούδι αφιερωμένο σε όλους τους χωριανούς μου εκεί στα Βέρβαινα. Δεν χορεύω πολύ καλά. Ούτε εγώ. Σπάνια χορεύω, αλλά αυτό το τραγούδι είναι έτσι μέσα στην καρδιά μου και ελπίζω να το χάρηκαν. Όπως το χάρηκα και εγώ με την Ευδοκία πάρα πολύ. Και θα είναι μια στιγμή που θα έχω να τη θυμάμαι για πάντα. Χαίρομαι που είμαστε αυτό. Εννοείται. Και ναι, εντάξει, και εγώ έκανα παραδοσιακούς χορούς βέβαια όταν ήμουν 5-6 χρόνων, κάτι τέτοιο. Δεν το έχω, αλλά εννοείται αφού σε χαροποιεί να το κάνω. Και εννοείται ότι έχει ανοιχτή πρόσκληση 15 Αύγουστο της Παναγίας που έχουμε το πανηγύρι στα Βέρβαινα. Να το χορέψεις εκεί να δεις τι γίνεται. Θα έρθω. Αλλά θα έρθω και πιο νωρίς. Θα έρθω και στο χιόνι. Εννοείται. Αυτή είναι άλλη πρόσκληση. Πρόσκληση. Έφαγα ένα. Ωραίο. Πολύ ωραίο το κρέας. Έφαγα ένα. Ναι. Τελικά δεν φάμε όλοι μαζί. Τρώμε κάπως έτσι. Δεν πειράζει. Έτσι το βλέπω. Στο μπάρμπεκιου έτσι γίνεται συνήθως. Ναι, ρε παιδιά. Γιατί τα τρώω ζεστά. Ναι. Αξιοί ψήστες. Οι καλύτεροι. Καλά, έχω να... όχι, υπερβολική είναι. Υπερβολική, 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 υπερβολική. Γιατί? Ήταν καλό. Μου ρίξε παϊδάκι στο τζιν. Η καλύτερη δεν θα το λέγω, ξέρω να φάει αρνί τέτοιο. Καλό ήτανε, για προσπάθεια παιδιά καλή ήτανε. Αν και κατάλαβα δεν ξέρουν να ψήνουν, αλλά απέτυχε. Αλήθεια, ήταν νόστιμο.